Σήμερα, 27 Δεκεμβρίου του 2023, παίζω τον τελευταίο αγώνα για το 2023. Και ας αρχίσει και ο τελευταίος αγώνας για αυτό το έτος. Τώρα και μετά τα λέμε. Όπως βλέπετε, παίζουμε όλους τους τόμιδες που έχω. Μια παρατήρηση. Αυτός ήταν στο προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει. Τον έλεγα Milky Way Thomas. Αλλά τον άλλαξα και το λέω πλέον Adventure Thomas. Και ας ξεκινήσουμε. Thomas, Adventure Thomas, Rishi Thomas και Golden Thomas. 3, 2, 1. Πρέπει να νικήσουμε δύο. Βασικά πρέπει να νικήσει ένας που σκέψαμε. Ένας θα νικήσει καλύτερα. Μπαμ! Μπαμ! Ο Γεδόνας. Μπαμ! Adventure Thomas win. Δεύτερο group, Steel Croc Sky Thomas, Monkey Thomas, Streamlined Thomas και Steel Croc Thomas. 3, 2, 1. Πάμε Streamlined. Όπα, έφυγε Steel Croc Thomas. Streamlined Thomas. Μπαμ! Streamlined Thomas. Εγώ πιστεύω θα το πάρει στο Streamlined Thomas γιατί δεν το ξέρω. Κάνα Monkey Thomas δεν κάνει και βέβαια. Ας μας είπε Steel Croc Thomas. Μπαμ! Μπαμ! Streamlined Thomas wins. Τρίτο group. Tiger Thomas, Thomas 1, Birthday Celebration Thomas και Thomas. Tiger Thomas πρώτος. Thomas 1 έρχεται εδώ. Το Thomas θα το πάρει, όχι. Μπαμ! Birthday Celebration Thomas wins. Και τελευταίο group, Motorized Thomas, Winged Thomas και Stars Thomas. 3, 2, 1, πάμε. Για να ξεκινήσουμε εδώ. Αυτοί δεν είναι οι νικητές που έχουμε εξτρέμιση. Και εδώ θα προσθεθεί και τέταρτος. Μπαμ! Ποιος θα το πάρει? Εγώ πιστεύω Winged Thomas θα το πάρει. Μπαμ! Winged Thomas win. Και φτάσαμε στον τελευταίο τελικό για τον τελευταίο αγώνα για το 2023. Και είναι Winged Thomas, Streamlined Thomas, Birthday Celebration Thomas και Adventure Thomas. 3, 2, 1. Πάμε. Winged Thomas win. Όπα, μπράβο ρε Streamlined. Μπαμ! Πάει Birthday Thomas. Μπαμ! Τώρα εδώ θα μείνει Streamlined Thomas και Winged. Όχι, και Adventure Thomas. Ένας από αυτούς θα είναι νικητής, ή ο Adventure Thomas ή ο Streamlined Thomas. Όπα, τώρα ποιος κέρδισε? Μπαμ! Adventure Thomas wins. Ο τελευταίος νικητής για το 2023 είναι ο Adventure Thomas, έναν καταπληκτικό τελικό ενάντια του Streamlined Thomas και επικράτησε ο Adventure Thomas με τρομερή νίκη. Και έτσι και από εδώ εγώ σας χαιρετάω, καλή πρωτοχρονιά, χαρούμενο νέο έτος του 2024 και τα λέμε το 2024 τώρα μαζί μου.